Φρόν. Κάνουμε βίντεο, Μαργαρένα. Ακούμε παιδιά. Τι θες εσύ, δεν τρώνε. Δεν με κόψεις τα βυζά, ρε. Όλα θα τα κόψουμε. Όλα θα τα κόψουμε. Ναι, πα. Δεν βλέπω. Δεν βλέπεις, να γίνει δουλειά. Δεν έχει να το Και έτσι θα κάνω. Για κάνε λίγο λοξά να σας τραβήξω. Δεν έχει πολύ, ρε. Κοίτα εδώ 5 βαρβάτα. Δεν είναι όλα βαρβάτα, θα είναι. Είστε και το στόμα, Τον φαίνεις θα είναι τέτοιος, εμένα. Σε καπελάκι πάντα. Πόρτε. Καπελάκι λέει. Κάνει κάτι λίγο. Αυτό που είναι πολύ μαλλί. Για κάτι στο λέω. Φοβάσαι αγάπη μου, κατσικάκια είναι. Δεν είναι λύκος. Να δείτε πως κάνουν το καπελάκι. Κοίτα, Δεν το δώσω, στρέμει το κακό μέρα. Πολλοί ανθρώποι πρέπει να μάθανε μόνοι. Δεν είμαι, αφού το έχω μέσα. Εδώ κάνει και το μπροστά. Ναι, παντού. Το μουσάκι, Γιώργη. Πάει. Μουσάκι από εκεί. Πάει. Α, το έχουν κάνει και με σχέδιο. Είναι πορτελάκι. Είπαμε καπελάκι. Τώρα βγάλε φωτογραφία για το μους. Μην το πιάσεις το μους. Μην το πιάσεις, θα μυρίζεις πορνιόλα. Μην το πιάσεις το μους. Θα σε χτυπήσει με το κέρατο. Όμως η πούτα. Εκεί. Τι είναι. Εκεί είναι το... Πότε είναι. Εντάξει. Κι άλλο. Κι άλλο κι εγώ. Το καταλαβαίνω. Γιατί δεν ξέρατε Νίκολα. Κομμάτι ρε. Εντάξει, από εκεί δεν βλέπω. Θα είδες τα σκουλαρικάκια μέσα που τα έχουν. Θα σου τράβω εκεί στην πλάτη. Νίκο, πιάσκε. Σβήστε τη φωνή. Θα πάει και λίγο από εδώ. Τι σχέσεις. Μυρίζουν, άσε. Σας έχω τραβήξει τα κουζιά σας που μιλάτε, ξέρετε. Θα τη σβήσετε τη φωνή. Ας τη κάνει Γιώργο, πολύ φωνή θα το στείλετε. Εσύ δεν τραβείς μαλακίες με βάση με σένα πάνω. Σας έχω τραβήξει κιόλας. Όχι, δεν με τραβήξεις. Έχει, αλλά θα σβήσουν τη φωνή. Θέλω να περάσω μπροστά λίγο. Βάλε τραγούδι. Δείστε, κοιτάξτε το θόρυβο. Άκου. Σε αγαπάμε, Χατζηδί. Καπελάκι. Πω, σβήστε τη φωνή. Εγώ, είπαμε το καπελάκι, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, το σβήστε. Τώρα θα τα πάτε λίγο σε αυτά τα βίντεο. Ναι. Α, έβλεπε. Σιδεροκέφαλα. Κάτι κάθε